Εμείς όλα τα θα το λύσουμε αποδεικνύοντας ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καμία σχέση με τις πράξεις για τις οποίες κατηγορούνται και ότι δεν είναι υπόλοιποι. Το αργότερο είναι ο Δέντιας το κοπρόσκυλο κάνει κουμάντο, αυτός κάνει το κουμάντο, το κοπρόσκυλο Δέντιας. Η κατοχική κυβέρνηση προσκυνάει τον Αντίχριστο! Τον Αντίχριστο προσκυνάει! Δεν έχει Θεό, δεν έχει Άγιο! Τον Αντίχριστο προσκυνάει! Τα λεφτά και μόνο! όχι κάτι, δεν υπολογίζουν κι άλλοι, δεν φτιάχνουν τίποτα. Πώς υποστηρίζετε? Βάζουν για εμφύλιο. Σήμερα αυτό που έγινε είναι ένας ξεκάθαρος διασμός. Ακόμα δεν είδες τι έγινε. Δεν είδες ακόμα τι έγινε. Τώρα θα γίνει. Γάμω την πουτάνα μου να δω. Να προκαλέσουν στην Ελλάδα. Όλοι στα μεταλλεία Μάει το πτώμα της ελληνικής δημοκρατίας. Όλοι θα καείτε ρε. Με την καταπάτηση κάθε ανθρώπινου δικαιώματος. Όσοι θεωρούν εαυτόν κένταρα θα λάβουν απάντηση από όλους τους καλάθες της Ελλάδας. Λοιπόν, έχουμε τη δυνατότητα, βρίσκοντας το καινούργιο στοιχείο που έχουμε εμείς, να υποβάλουμε αίτηση για αποφυλάκηση. Δεν σημαίνει ότι τελείωσε, ότι δεν υπάρχει τη δυνατότητα να αποφυλακιστούν. Θα το παλέψουμε. Ό,τι δυνατότητα μας δίνει ο νόμος, θα το παλέψουμε. Αυτό να είστε σίγουροι, να είστε βέβαιοι ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Πού ισχύει ο νόμος? 5 λεπτά και Πού ισχύει και λέτε ό,τι δυνατότητα έχει ο νόμος? Πού ισχύει ο νόμος? Αυτό να καταλάβουνε. Με ποιο νόμο να... Μην θα το παλέψουμε, είμαστε υποχρεωμένοι νομικοί να τους ξεφτυλίσουμε παλεύοντας την νομιμότητα. Θα κάψουμε το στρατόνι. Δεν νομίζω ότι είναι ορακριά. Υποχρεωμένοι από τη μεριά μας, είμαστε υποχρεωμένοι να εξαντλήσουμε για να τους αποδείξουμε ότι αυτό που κάναν είναι ένα δικαστικό πρακτικόπαιδο. Τον κηρύξανε τον πόλεμο, έχουμε μάθει να είμαστε μαχητές και θα συνεχίσουμε να είμαστε μαχητές και θα συνεχίσουμε έτσι. Πάντα θα είμαστε μπροστά. Ορίσαμε τη μάχη του Συρίου. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι. Κάπου εδώ είναι. Γιώργο, έρχομαι το μέσα. Τα καρναβάλια! Μιλάστε που είστε εκ του ασφαλούς, Καριόνι. Άντε στο χωριό μου, αλλά και πέρα. Ελάτε κάτω, ελάτε.
Περνάνε το κερατάκι άμα το Πάμε όλοι στο στρατόνι να το κρύψουμε! Όλοι στο στρατόνι! Μετά στο ματευλακό και μετά στα σπίτια σας! Πουτάνες! Δένδρια ξεφτυλισμένα, πουλημένο το μάρι της Ελδοράντο, όσα πήρας αλήτη, αλήτη. Εσείς κουλουπέδια όταν θα έρθετε στην Ιρισσό να δείτε τι θα πάθετε. Θα δουλέψει καραπίδα και δρανιάρα και θα πάει τάξη στη Ζηρένια. Αυτή είναι το πόλο του μαλάκα. Και θα δείτε τι θα πάθετε. Γελάτε αλλά στα ζουνιανά σας πηδήξα. Πάτε καλά, πάτε καλά. Θα δείξετε κι εσείς πολλά. Εγώ το μαζί σας ρε. Όχι υπέρ της Ελδοράντο. Πού είναι ο ελληνικός λαός? Εδώ. Τον αφανίσανε. Οι Ελληνίες, οι Γερμανίες, Τα αφανίσαν γιατί έχουν αυτούς τους ξεφτυλισμένους. Τα πουλημένα τα τουμάρια τραβάνε κιόλας με την κάμερα να τρεβούνται. Τα ίδια σας τα παιδιά θα τα σκοτώσουμε κάθε ώρα. Τα ίδια σας τα παιδιά. Κάθε ώρα. Πού το πάνε. Γιατί πιο πάνε, αυτοί βάζουν πιο Θέλω να βάλει και χέρι. Ο Μάρια. Εμένα